Ας ελπίσω να βγει ωραία, να μην βγει δηλαδή. Είμαστε έτοιμοι, τα έχω όλα έτοιμα εδώ πέρα. Ήρθε η ώρα να πάμε στην ταινία, στην πρεμιέρα! Οι 2 μέρες τώρα ήμουνα μέσα στα νεύρα. Γεια σας, Ηλίας εδώ. Τι κάνετε παιδες μου? Ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Καλώς ήρθατε παιδες μου σε άλλο ένα μου vlog. Το σημερινό vlog λοιπόν παιδες μου, να σας πω την αλήθεια, δεν θα είναι ακριβώς σαν αυτά που έχετε συνηθίσει. Το συγκεκριμένο θα είναι λίγο διαφορετικό. Θα μου πείτε καλά, ρε Ηλία, τι εννοείς είναι διαφορετικό το συγκεκριμένο vlog? Το λοιπόν παιδες μου, ακούστε με να σας πω. Για την ακρίβεια, μισό λεπτό. Να στηρίξω κάπου την κάμερα και θα σας το πω. Εδώ είμαστε. Το λοιπόν παιδες μου, το συγκεκριμένο vlog που λέτε δεν θα είναι ακριβώς ένα κανονικό vlog. Θα είναι, πώς να το πω, θα είναι στην ουσία κάτι σαν ένα daily vlog. Τι θέλω να πω? Θέλω να πω με λίγα λόγια ότι το συγκεκριμένο vlog δεν θα βγει σε μία μέρα. Μπορεί να κρατήσει παραπάνω μέρες. Αλλά αυτό εξαρτάται καθαρά από μένα. Για ποιο λόγο? Διότι πολύ απλά παιδιά, όπως γνωρίζετε ήδη, σε λίγο καιρό έρχεται στους κινηματογράφους η ταινία Five Nights at Freddy's. Και έτσι λοιπόν εγώ είχα τη φαϊνή ιδέα να κάνω το εξής πράγμα. Έχετε δει παιδες μου μερικά βίντεο που είναι γυρισμένα στην Αμερική, φυσικά στην Αμερική, όπου όλοι βγαίνουν έξω φορώντας μια στολή από πάνω μέχρι κάτω με έναν χαρακτήρα, οποιοδήποτε χαρακτήρα από Five Nights at Freddy's, και υπάρχει συνήθως ένας κάμεραμάν που τους τραβάει έξω στο δρόμο και όλοι οι άλλοι που τους βλέπουν έξω στο δρόμο έρχονται κοντά τους, ενθουσιάζονται, λένε πω τι φοράει αυτός και βγάζουν φωτογραφίες κτλ. Έτσι λοιπόν εγώ παιδιά είχα την εξής φαϊνή ιδέα να κάνω κι εγώ ένα τέτοιο πράγμα. Αλλά όχι να παραγγείλω μια έτοιμη στολή από το ίντερνετ. Να φτιάξω μια στολή. Να φτιάξω μια στολή χειροποίητη. Ακριβώς αυτό το πράγμα που ακούσατε. Θα φτιάξω μια στολή από ένα χαρακτήρα Five Nights at Freddy's από πάνω μέχρι κάτω. Να παίρνει όλο μου το κορμί, όλο μου. Τώρα να σας πω την αλήθεια, αυτή η χειροποίητη στολή δεν ξέρω ακριβώς πώς θα μου βγει, αλλά θα βάλω τα δυνατά μου. Θα μου πείτε καλά ρε Ηλία, ποιο χαρακτήρα θα φτιάξεις? Κοιτάξτε να σας πω. Αρχικά, εγώ είχα στο μυαλό μου να φτιάξω μία στολή Springtrap. Διότι να σας το πω για να το ξέρετε, θυμάστε το προηγούμενο μου βίντεο που είχα κάνει gameplay που είχα παίξει τα 4 βασικά παιχνίδια Five Nights at Freddy's? Πριν τα παίξω, κάθισα, έψαξα στο ίντερνετ και μελέτησα την ιστορία σχετικά με όλο το Five Nights at Freddy's και οφείλω να πω, θα μου πεις τώρα, κακός? Μπορεί κακός. Αλλά σχετικά με όλο αυτό το πράγμα με το Five Nights at Freddy's, εμένα προσωπικά μου κάνει μεγαλύτερη εντύπωση ο Springtrap. Θα μου πείτε καλά, τον κακό διάλεξες να σου αρέσει πιο πολύ? Ναι, τον κακό. Τι να κάνουμε τώρα? Αυτός με ενθουσιάσει πιο πολύ. Ρε παιδιά, ένα horror θέμα είναι το Five Nights at Freddy's. Έχει σχέση με τρόμο. Άρα μπορείς άνετα να σου αρέσει ή ο καλός της υπόθεσης ή ο κακός. Οπότε, εμένα να σας πω την αλήθεια, προσωπικά μου άρεσε πάρα πολύ ο Springtrap. Εμένα προσωπικά αυτός ο χαρακτήρας μου άρεσε πιο πολύ. Σκάστε! Αλλά θα μου πείτε παιδες μου, ο Springtrap δεν θα είναι στην ταινία. Θα είναι κατά κάποιο τρόπο, αλλά στην ταινία θα είναι ο Spring Bonnie. Όχι 100% ο Springtrap. Οπότε ρε παιδί μου, εγώ θα κάτσω και θα κάνω μια στολή πιο κλασική. Και θα μου πείτε για Five Nights at Freddy's. Τι είναι το πιο κλασικό? Φυσικά ο Freddy Fazbear. Έτσι λοιπόν παιδες μου, θα κάτσω τώρα μερικές μέρες και θα φτιάξω μια στολή Freddy Fazbear. Αλλά θα μου πείτε, ωραία ρε Ηλία, θα κάθεσαι τώρα πόσες μέρες, θα φτιάχνεις μια στολή? Για ποιο λόγο το ονομάζεις ακριβώς αυτό το βίντεο vlog? Καταρχάς γιατί όπως σας είπα προλίγου, θα διαρκέσει ίσως, καλά όχι ίσως, για την ακρίβεια θα διαρκέσει παραπάνω μέρες, δεν θα βγει δηλαδή αυτό το βίντεο μέσα σε μία μέρα, και επιπλέον θα φτιάξω αυτή τη στολή για ένα σημαντικό λόγο. Την ημέρα που βγαίνει στους κινηματογράφους αυτή η ταινία, εγώ με κάτι φίλους μου θα πάμε στον κινηματογράφο. Για την ακρίβεια δεν θα πάμε ακριβώς σε κινηματογράφο, θα πάμε σε ένα mall που διαθέτει μέσα κινηματογράφο, το οποίο αυτό το mall, να σας πω την αλήθεια, είναι, θα το πω χύμα, είναι και σίγουρα εκείνη την ημέρα που θα πάμε να δούμε την ταινία θα πάει και πολλής κόσμος και θέλω να δω την αντίδρασή του. Πώς θα αντιδράσουμε όταν θα φορέσω εγώ όλο αυτό το πράγμα και θα πάω κοντά στα posters, γιατί αυτός ο κινηματογράφος παιδιά βγάζει κάτι posters μεγάλα, ίσα με τον πόη ενός ανθρώπου δηλαδή, για να καταλάβετε, και πηγαίνουν άνθρωποι εκεί, όποτε βγαίνει μια ταινία και βγάζουν φωτογραφίες. Εγώ θέλω να κάνω αυτό ακριβώς το πράγμα,
να βγάλω φωτογραφίες εκεί, φορώντας όμως όλο αυτό το πράγμα πάνω μου, αυτή τη στολή. Και θέλω να δω την αντίδραση του κόσμου τριγύρω. Άμα θα αντιδράσουν, να πω την αλήθεια. Και τέλος πάντων, λέω ότι αυτό το vlog θα κρατήσει παραπάνω από μία μέρα. Θα κρατήσει δηλαδή παραπάνω μέρες, διότι δεν θα κάνω απλώς μία μάσκα, ένα ολόκληρο κάφκαλο. Θα κάνω ολόκληρη στολή. Ολόσωμη στολή. Αλλά μην το καθυστερούμε άλλο, παιδες μου. Πραγματικά έχω τεράστια αγωνία γι' αυτό, το πώς θα βγει. Ας ελπίσω η στολή πάνω απ' όλα να βγει ωραία. Να μην βγει δηλαδή ό,τι να είναι. Και πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να ξεκινήσουμε. Η κακομοίρα η κάμερα μου θα με φάει στη μάπα τόσες μέρες τώρα, διότι αναμέρα θα ανοίγω την κάμερα και θα γυρνάω βίντεο, θα τη στείνω και θα γυρνάω το πώς φτιάχνω εκεί. Θα έχει και time-lapse αυτό εδώ το βίντεο, καθώς φτιάχνω τη στολή. Αλλά τέλος πάντων το θέμα είναι να βγει ωραία η στολή και να βγει ένα πολύ ωραίο βίντεο. Ένα πολύ ωραίο vlog. Οπότε μην το καθυστερούμε άλλο, πάμε να ξεκινήσουμε. Επιπλέον, παιδες μου, να σας πω, επειδή αυτό το vlog θα κρατήσει πάρα πολλές μέρες, εδώ κάτω θα βάζω την ημερομηνία της κάθε μέρας που τραβάω βίντεο. Άρα λοιπόν σήμερα που τραβάω αυτό το βίντεο έχουμε, κάτσε να δεις, έχουμε 4 Οκτωβρίου. Το λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε. Το λοιπόν, παιδες μου, όπως βλέπετε εδώ έχουμε 2 χαρτόκουτα. Μην τα βλέπετε έτσι. Εγώ τα διέλυσα και τα πατήκωσα για να μπορώ να τα χρησιμοποιήσω πιο εύκολα στην κατασκευή. Τα οποία αυτά τα 2 χαρτόκουτα, παιδες μου, θα τα χρησιμοποιήσω για να φτιάξω το κεφάλι του Φρέντι. Θα μου πείτε, καλά, θα σε φτάσουν 2 χαρτόκουτα? Παιδιά, ας ελπίσω να φτάσουν. Λοιπόν, παιδες μου, όλα είναι έτοιμα. Έχω στήσει και την κάμερα. Κάθομαι εδώ στο γραφιάκι μου και εδώ πέρα θα κάνω την όλη δουλειά. Έχω έτοιμα όλα μου τα σύνεργα. Έχω φέρει και εδώ πέρα και ένα τάμπλετ για να έχω κάτι να ακούω για να περάσει η ώρα. Διότι, για να το ξέρετε, εγώ όταν κάθομαι εδώ πέρα και κάνω μια δουλειά από χειροτεχνίες κτλ., δεν μπορώ σε καμία περίπτωση να κάθομαι να δουλεύω και να είμαι όλη την ώρα μούγκα στη στρούγκα. Δεν το μπορώ καθόλου αυτό το πράγμα. Θέλω λοιπόν κάτι να έχω δίπλα μου να ακούω την ώρα που δουλεύω, έτσι ρε παιδί μου, για να περάσει ευχάριστα η ώρα. Το λοιπόν, παιδες μου, μην το καθυστερούμε άλλο. Πάμε να ξεκινήσουμε με το κεφάλι. Και ο Θεός βοηθός. Λοιπόν, παιδες μου, κατάφερα να φτιάξω αυτό εδώ το πράγμα μέχρι στιγμής. Κοιτάξτε εδώ. Αυτό εδώ το πράγμα λοιπόν, μισό λεπτό. Όλο αυτό εδώ το πράγμα αρχικά θα είναι η βάση μας για όλο το κεφάλι. Εδώ πέρα πάνω θα κάνουμε την υπόλοιπη δουλειά. Οπότε μην το καθυστερώ, με λίγα λόγια, τώρα αρχίζει το μαναφούκι. Λοιπόν, παιδες μου,
είμαι σε καλό δρόμο, σχεδόν τελείωσα με το κεφάλι, αλλά παιδιά, αυτή τη στιγμή είναι πάρα πολύ αργά. Δουλεύω, να φανταστείτε, από το απόγευμα μόνο το κεφάλι και δεν το έχω τελειώσει ακόμα. Αυτή τη στιγμή πραγματικά δεν έχω κουράγιο να κάνω τίποτα άλλο, οπότε θα σταματήσω μάλλον το βίντεο εδώ και θα συνεχίσω αύριο το πρωί, γιατί πραγματικά δεν έχω κουράγιο για τίποτα. Για τίποτα άλλο, πραγματικά. Δεν θέλω να σχολιάσω εντωμεταξύ το τι χαμό έχω κάνει εδώ πέρα. Εδώ δέστε. Εδώ δέστε εδώ πόσα σκουπίδια. Το λοιπόν, παιδες μου, εγώ σταματάω αυτό το βίντεο αυτή τη στιγμή και θα συνεχίσω λογικά αύριο το πρωί. Άντε, από μένα σας καληνυχτώ. Καληνύχτα. Καλημέρα, παιδες μου. Είναι η επόμενη μέρα. Το λοιπόν, παιδιά, έχω δυσάρεστα νέα. Δυστυχώς δεν τα υπολόγισα καλά τα πράγματα και εν τέλει δεν μου έφτασε όλο το καρτόνι. Μου φτάσε, να φανταστείτε, μου φτάσε ίσα για το κεφάλι του Φρέντι. Ρε παιδί μου, θέλω να πω ότι εντάξει, μου περίσσεψε λίγο, αλλά με αυτό το λίγο που μου έμεινε τι να κάνω. Τι να κάνω, να φτιάξω μόνο ένα γάντι? Δεν λέει. Παιδιά, να με συγχωρείτε, αλλά δεν τα υπολόγισα καλά τα πράγματα. Δυστυχώς. Οπότε αναγκαστικά, παιδιά, να με συγχωρείτε, τι να κάνω. Θα πάω στον κινηματογράφο μόνο με το κεφάλι. Σας υπόσχομαι όμως, ότι, να το ξέρετε, επειδή εμείς εδώ στο σπίτι μου γενικώς παραγγέλνουμε πράγματα και μας έρχονται χαρτόκουτα, σας υπόσχομαι λοιπόν ότι άμα καταφέρω και μαζέψω πάρα πολλά χαρτόκουτα, μέχρι του χρόνου του 24 στις απόκριες θα φτιάξω και το υπόλοιπο. Θα κάνω και την υπόλοιπη στολή, έτσι ώστε στις απόκριες να είμαι εγώ ντυμένος Φρέντι Φάσμπερ. Να πρωτοτυπήσω. Καλή ιδέα, δεν είναι? Νομίζω το σώζω. Λίγο. Το ξέρω, μπορεί κάποιος να απογοήτευσα τώρα, αλλά παιδιά, τι να κάνω. Αλήθεια, δεν μου περίσσεψε καρτόνι. Μου περίσσεψε, αλλά τι να κάνω. Λίγο έμεινε. Αλλά τέλος πάντων, μέχρι στιγμής, τουλάχιστον το πιο σημαντικό που είναι το κεφάλι, βγήκε. Το λοιπόν, παιδιά, όσον αφορά για το κεφάλι, δεν έχω λόγια. Δεν έχω λόγια. Είναι εκπληκτικό. Εκπληκτικό. Κοιτάξτε, άμα το δεις από κοντά, φαίνεται, ρε παιδί μου, ότι είναι χειροποίητη δουλειά, αλλά και πάλι πιστεύω ότι, ρε παιδί μου, δεν είναι εργοστασιακό αυτό που έκανα τώρα, αλλά πιστεύω ότι για χειροποίητη δουλειά αυτό που έκανα είναι σούπερ. Το έχω εδώ μπροστά μου τώρα και το βλέπω. Δεν έχω λόγια. Δεν έχω λόγια. Θα ήθελα να σας το δείξω τώρα, αλλά δεν θα το κάνω. Θέλω να το δείτε ακριβώς τη στιγμή που θα είμαι στο mall, που θα είμαι στον κινηματογράφο με τους φίλους μου. Έτσι, ρε παιδί μου, να το κρατήσω για έκπληξη. Βέβαια, σκέφτομαι να κάνω και έναν υπομονώ βίντεο για την ταινία Five Nights at Freddy's. Άρα λογικά θα το δείτε σε αυτό το βίντεο, φαντάζομαι. Αλλά όπως και να έχει, θέλω να συνεχίσω με ένα τελευταίο πράγμα, το οποίο, παιδιά, ο Φρέντι έχει ένα συγκεκριμένο αξεσουάρ. Ποιο είναι αυτό? Το μικρόφωνο του, φυσικά. Οπότε, παιδιά, έχω κρατήσει το συγκεκριμένο ρολό. Δεν θυμάμαι, είναι από ένα χαρτί κουζίνας, νομίζω. Το οποίο είναι ίσα το χέρι μου, ρε παιδί μου, στα μέτρα, και είναι και σκληρό και πιστεύω για βάση, για το μικρόφωνο, θα είναι πολύ καλό. Και επιπλέον, έχω εδώ και λίγο αλουμινόχαρτο, όπως βλέπετε εδώ, ήδη έχω ξεκινήσει τη δουλειά, τον οποίο θα φτιάξω το πάνω μέρος του μικροφόνου, και επιπλέον έχω και λίγο μαύρο χαρτόνι και πιστεύω ότι θα καταφέρω να φτιάξω τουλάχιστον και το μικρόφωνο. Οπότε, παιδιά, ήρθε η στιγμή για άλλο ένα timelapse. Θα στήσω εδώ πέρα τώρα την κάμερα για να με βλέπετε που φτιάχνω το μικρόφωνο, και όταν τελειώσω, δεν ξέρω τι θα τα κάνω. Νομίζω κάπου θα τα αποθηκεύσω, θα τα κρατήσω μέχρι να πάμε στην ταινία, γιατί ακόμα είναι πολύ νωρίς, να το ξέρετε. Αλλά μου αρέσει που ήθελα να ξεκινήσω να φτιάχνω όλη τη στολή τόσο νωρίς, για να μπορώ να είμαι έτοιμος, να προλάβω. Διότι σε λίγο καιρό, όταν θα έρθει και η ταινία στους κινηματογράφους δηλαδή, δεν θα μπορέσω να κάτσω να ασχοληθώ με τη στολή. Θα έχω μερικές υποχρεώσεις και δεν θα έχω πολύ ελεύθερο χρόνο. Και εν τέλει δεν μου φτάσε το χαρτόνι, να φανταστείτε. Μ' αρέσει που ήθελα να ξεκινήσω από τόσο νωρίς. Να! Έτοιμο και το μικρόφωνο. Λοιπόν, παιδες μου, πώς σας φαίνεται?
Καλό. Όπως μπορείτε να δείτε, παιδιά, έφτιαξα και το μικρόφωνο. Το βλέπετε, δεν είναι πεξεγέλασε. Είναι ένα κανονικό σχήμα μικροφόνου. Πάντα, παιδιά, πάντα ήθελα να το κάνω αυτό. Ειλικρινά. Κυρίες μου, ο Μάριος, ο Μπλάκμαν, όλοι στο πανηγύρι, στον Αϊσούστη, όστη, μη λείψει κανείς. Το παιδί αυτό έχει πρόβλημα. Σας παρακαλώ πολύ, όσοι είστε πρόθυμοι, καλέστε στο 210-6958 για να το βοηθήσουμε πάση θυσία. Αυτό το παιδί χρειάζεται ξεκίνηση τώρα. Λοιπόν, παιδες μου, να σας πω κάτι. Είμαστε έτοιμοι, τα έχω όλα έτοιμα εδώ πέρα. Εγώ τώρα για τον κινηματογράφο είμαι έτοιμος. Τώρα το θέμα είναι πού θα τα αφήσω τα πράγματα αυτά, πού θα τα κρατήσω. Δεν έχω πάρα πολύ χώρο στο δωμάτιό μου. Τώρα τι να κάνω, παιδιά, να τα αφήσω εδώ πέρα μέχρι να πάω στην ταινία. Μα πιάνω χώρο. Όχι. Λοιπόν, ξέρετε τι θα κάνω. Θα τα βάλω και τα δύο μέσα σε μια σακούλα. Θα τα πάω σε μια αποθήκη που έχω και όταν είναι η ώρα που θα πάω για την ταινία, θα πάω για λίγο από την αποθήκη να τα πάρω και θα φύγω. Οπότε τώρα, παιδιά, μέχρι στιγμής δεν έχω κάτι άλλο να κάνω. Απλά τα λέμε στην ταινία. Παιδες μου, έφτασε η ώρα. Έφτασε επιτέλους η στιγμή. Ήρθε η ώρα να φύγουμε, να πάμε στο μολ, να πάμε στον κινηματογράφο. Δεν ξέρετε πόσο χαρούμενος είμαι, πόσο ενθουσιασμένος. Πριν φύγουμε όμως, παιδες μου, θα περάσω λίγο πρώτα από μια αποθήκη, στην οποία έχω κρύψει μέσα το κεφάλι. Μισό λεπτό. Τα κατάφερα και το πήρα, παιδιά. Το έχω βάλει εδώ μέσα σε αυτή τη σακούλα. Μα δηλαδή, έλος και εγώ. Δηλαδή έπρεπε κάπου να το χώσω, να μην το φτάνω. Να, τέλος πάντων, μην μας κρατάει αυτό. Ήρθε η ώρα να πάμε στην ταινία, στην πρεμιέρα. Παιδες μου, πήγαμε το μετρό. Φτάσαμε εδώ τώρα στη στάση. Με το μεταξύ έχει κόσμο, έτσι. Θα σας δείξω. Δείτε εδώ, ρε παιδιά, κόσμος. Απίστευτο. Φτάσαμε, παιδες μου, στον παράδεισο. Και αυτό είναι το λιγότερο. Περιμένετε να δείτε τι έχει μέσα. Καλώς ήρθατε. Παιδες μου, κοιτάξτε εδώ. Έχει και νηδρίο, παιδιά, το μόλ. Δηλαδή θα τρελαθώ. Πω, εδώ δέστε τα ψάρια. Τι είσαι εσύ, ρε? Πάτε και ένα κοντινό πλάνο πως είναι. Ωραίο. Πολύ ωραίο.
δείξω ένα παιχνιδάδικο που έχει δίπλα στην αίθουσα. Παιδιά, έχει φιγούρες Sonic. Ναι, εσύ εδώ. Φιγούρες Sonic, δηλαδή θα πεθάνω. Εδώ αυτό σε κανονικό μαγαζί με κάρτα. Θα πεθάνω. Εδώ δέστε. Και συνεχίζει μέχρι κάτω. Να κλείσουμε εισιτήρια. Παιδιά, δείτε πόση ουρά έχει για να κλείσουμε εισιτήρια. Καλά. Ούτε αύριο δεν θα τελειώσουμε. Μου, μόλις τώρα είδαμε την ταινία. Δεν μπορώ να σας μιλήσω τώρα, δεν έχω λόγια. Έχω να σας πω πολλά στο σπίτι. Ενιά σας και πάλι, παιδες μου. Λοιπόν, παιδιά, έχουν περάσει συνολικά 2 μέρες από τη στιγμή που γυρίσαμε από τον κινηματογράφο. Θα μου πείτε γιατί άρχισα να βγάλω βίντεο για να κλείσω αυτό το βίντεο, τέλος πάντων, εδώ και 2 μέρες. Παιδιά, άρχισα γιατί έχω να σας πω κάτι. Έχω να σας κάνω ένα μικρό story time. Άρχισα, που λέτε, παιδιά, να βγάλω αυτό το βίντεο διότι 2 μέρες τώρα ήμουνα μέσα στα νεύρα. Διότι ευτυχώς δεν φάνηκε σε αυτό εδώ το βίντεο, αλλά με κυνηγούσε μία απεριόριστη κακοτυχία όλη τη νύχτα. Όλη νύχτα. Θα μου πείτε γιατί το λέω αυτό. Γιατί, παιδιά, ακούστε πως πήγε το πράγμα. Λοιπόν, θυμάστε στο πλάνο που ήμουν κάτω στην πιλωτή μου το βράδυ, λίγο πριν φύγω, να πάω να συναντήσω την παρέα μου για τον κινηματογράφο, που είμαι έτσι με την κάμερα και λέω ήρθε η ώρα να φύγουμε, πάμε στην ταινία, στην πρεμιέρα κτλ. Που είμαι έτσι ενθουσιασμένος κτλ. Που λέτε, παιδιά, κλείνω την κάμερα αφού τραβάω εκείνο το πλάνο, μαζεύω τα πράγματά μου και έτσι όπως πάω να φύγω από το σπίτι μου, παιδί μου, να πάω να βρω την παρέα μου για να φύγουμε μετά όλοι μαζί, να πάρουμε το μετρό για να πάμε στο μόλ, στον κινηματογράφο. Έτσι όπως μαζεύω τα πράγματά μου και πάω να φύγω, στην πόρτα, στην εξώπορτα, στην είσοδο, παιδί μου, του σπιτιού μου, βλέπω μια κοπελίτσα η οποία προχώραγε στον δρόμο και σταμάτησε στο σπίτι μου ακριβώς μπροστά μου και με κοίταζε καλά-καλά. Τρόμαξε η κοπέλα, σου λέει τι κάνει τώρα αυτός. Και σταμάτησε και με κοίταζε καλά-καλά, αλλά εγώ ακάθεκτος. Δεν με νοιάζει καθόλου. Σπίτι μου είμαι, θα τραπώ. Δεν κατάλαβα. Και έτσι όπως ήμουν φορτωμένος, πάω να βγω έξω από το σπίτι μου, παιδί μου, να φύγω. Και λίγο πριν, καθώς την πλησιάζω, εκείνη γυρνάει το κεφάλι της και σηκώνεται και φεύγει. Αλλά ρε παιδιά, δηλαδή, πρώτη κακοτυχία. Ένα ρεζίλεμα. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν. Βέβαια, να σας πω κάτι. Φοράει και ένα ζευγάρι ακουστικά απάνω στο κεφάλι της. Και δεν ξέρω αν τα έχει ενεργοποιημένα και άκουγε μουσική, ρε παιδί μου, και απλά να σταμάτησε και να με κοιτάει. Δεν ξέρω. Ή μπορεί και να τα έχει απενεργοποιημένα και να μην ακούγε τίποτα. Να τα έκλεισε, ρε παιδί μου, από μόνη της για να ακούσει κιόλας και τι κάνω. Δεν ξέρω, παιδιά. Δεν ξέρω. Αλλά όπως και να έχει, ούτε που μένιαξε. Μάζεψα τα πράγματά μου και σηκώθηκα να φύγω. Αλλά, παιδιά, αυτό είναι το λιγότερο. Το επόμενο πράγμα, παιδιά, εκεί δαγκώνεις το ίδιο σου το δόντι, δηλαδή. Φτάνουμε στον κινηματογράφο. Και έτσι όπως προχωράμε, βλέπουμε μέσα στο μόλ ένα κατάστημα public. Και λέμε να μπούμε μέσα να κάνουμε μια βόλτα. Και έτσι όπως προχωράμε, παιδιά, μέσα, δηλαδή, αν είναι δυνατόν, βλέπω ένα διάδρομο ο οποίος περιείχε CDs, παλιά CDs και βινίλια από παλιά συγκροτήματα, παιδί μου. Παλιά γνωστά συγκροτήματα με γνωστά τραγούδια. Και λέω να τραβήξω βίντεο έτσι για να μας πιάσει μια νοσταλγία, παιδί μου. Να σας δείξω τα CDs και τα λοιπά, διότι είχε πολύ πράγμα εκεί μέσα. Δίνω την κάμερα στην παρέα μου για να με κρατάνε που τραβάω βίντεο, να φαίνομαι ολόσωμος. Και μόλις τους τη δίνω, παιδιά, πατάμε να γράφει και προχωράω εγώ. Και έτσι όπως προχωράω, παιδιά, έρχεται μια υπάλληλος κοντά μου και μου λέει παρακαλώ, ό,τι θέλετε να αγοράσετε πηγαίνετε από το ταμείο, διότι κλείσαμε. Δηλαδή, αν είναι δυνατόν, μόλις άνοιξα την κάμερα, παιδιά. Πάλι καλά δηλαδή να λέω, ευτυχώς που δεν με είδα να τραβάω βίντεο. Αυτή η σκηνή, παιδιά, κόπηκε από αυτό το βίντεο, αλλά θα τη βάλω τώρα, έτσι για το γαμότο. Δείτε το βιντεάκι και θα καταλάβετε τι εννοώ. Εκεί με πιάνει ολόσωμο. Το είδατε? Πολύ ωραία. Μετά, παιδιά, για την ταινία. Όπως είδατε, επειδή εγώ πήγα προχθές, που ήταν η πρεμιέρα εδώ στην Ελλάδα, στον κινηματογράφο εκεί, παιδιά,
ήταν γεμάτος όλος ο χώρος. Γεμάτος, είχε πολύ κόσμο. Και καταλαβαίνετε, είναι λίγο δύσκολο να κλείσεις εισιτήρια. Εν τέλει, εγώ με την παρέα μου καταφέραμε και κλείσαμε εισιτήρια. Αλλά επειδή ήταν πολλής κόσμος, παιδιά, δεν ξέρω αν το είδατε καλά στο βίντεο, αλλά είχε πάρα πολύ κόσμο. Τέλος πάντων, βγάλαμε εισιτήρια, μπήκαμε μέσα, αλλά χάσαμε την αρχή της ταινίας. Λέω, όχι ρε παιδιά. Αλλά εντάξει, πάλι καλά να λέω που έχασα μόνο την αρχή και πρόλαβα να δω το κύριο ζουμί στην όλη υπόθεση για να μπορώ να σας πω την τελική μου γνώμη για την ταινία εδώ. Και τελευταίο, παιδιά, κάναμε ό,τι κάναμε, είδαμε και αποείδαμε εκεί στον κινηματογράφο. Είναι ώρα να φύγουμε. Εγώ πριν φύγω από το σπίτι μου για να πάω να βρω την παρέα μου, για να φύγουμε για τον κινηματογράφο, πήγα και αγόρασα ένα εισιτήριο, ρε παιδιά, για το μετρό. Εισιτήριο, ξέρετε, που είναι και για λεωφορείο. Αυτά, ρε παιδί μου, τα χάρτινα τη μία χρήση που λένε. Μόλις πάμε στον κινηματογράφο, αφού τελειώσαμε με την ταινία, ψάχνω παιδιά παντού, σε οποιαδήποτε τσέπη και να έχω απάνω στο κορμί μου. Δεν το βρήκα το εισιτήριο πουθενά. Λέω, τι έγινε, ρε παιδί μου, ρε να σπάσω το κεφάλι μου, δεν το βρήκα πουθενά το εισιτήριο. Δεν ξέρετε τι στεναχώρια τράβηξα εκείνη τη στιγμή. Δεν κάνω πλάκα. Εν τέλει δεν ήξερα που είχε και ταμείο για να πάω να βγάλω άλλο εισιτήριο, τέλος πάντων, για να ανοίξω τις πόρτες να φύγω. Τι να πω, παιδιά, τι να πω. Το εισιτήριο αυτό εν τέλει γύρισα σπίτι μου, έψαξα παντού, δεν το βρήκα πουθενά. Παιδιά, δεν ξέρω πώς μου έπεσε, αν μου έπεσε, αν μου το σουφρώσανε, τύπου πορτοφολάδες κτλ. Διότι όπως σας είπα και πριν, μέσα στον κινηματογράφο ήμασταν τίγκα στον κόσμο, σαν τις σαρδέλες ένα πράγμα. Δεν ξέρω, παιδιά, δεν ξέρω πραγματικά. Αλλά τέλος πάντων, παιδιά, άστε με μένα να σας πω την τελική μου γνώμη για την ταινία. Η ταινία, παιδιά, όσο πρόλαβα να δω δηλαδή, είναι πολύ διαφορετική από όσο νόμιζα. Μην ανησυχείτε, δεν θα σας κάνω spoil τίποτα, αλλά και πάλι να σας πω την αλήθεια. Το έργο, παιδιά, ήταν super. Με λίγα λόγια για να σας πω, η ταινία είναι super, είναι ένα κουκλί, δεν σας κάνω πλάκα. Όσοι είστε φαν του Five Nights at Freddy's, σας συστήνω ανεπιφύλακτα να πάτε να δείτε αυτή την ταινία. Μιλάμε, θα σας σηκωθεί η τρίχα και αν δεν τρομάξετε τόσο, διότι υπάρχουν και τέτοιοι, σας το λέω ειλικρινά, μέσα από την καρδιά μου σας το λέω, θα την καραγουστάρετε κάργα. Οπότε, έτσι όπως είστε, πλακωθείτε τώρα και κλείστε εισιτήρια για να πάτε να δείτε την ταινία. Εν τω μεταξύ, παιδιά, δεν ξέρω αν το είδατε καλά, αλλά εγώ θα σας το δείξω και μια τώρα καλού κακού, το κεφάλι του Φρέντι. Να σας το δείξω όμως και τώρα μια αναλυτικά. Δείτε το εδώ. Πώς σας φαίνεται? Ωραίο. Καθίστε να το φορέσω και μία εδώ. Μισό. Πώς σας φαίνεται? Ωραίο. Καθίστε όμως να το βγάλω, διότι θα σκάσω με αυτό το πράγμα. Το λοιπόν, παιδες μου, το συγκεκριμένο mall που πήγαμε, παιδιά, είναι τα Village Cinemas Metro Mall στον Άγιο Δημήτριο. Όσοι θέλετε να πάτε και να το δείτε από μόνοι σας, ορίστε. Εδώ σας έχω πληροφορίες και διεύθυνση για το που βρίσκεται το συγκεκριμένο μέρος, να πάτε να το δείτε από μόνοι σας. Αυτό που σας έδειξα εγώ είναι πραγματικά το λιγότερο. Όσοι δεν έχουν πάει, θα πάθουν την πλάκα της ζωής τους. Εν τω μεταξύ, τώρα αυτή τη στιγμή που τραβάω αυτό το βίντεο, έχουμε 28 του μήνα, έτσι, 28 Οκτωβρίου. Χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά σε όλους τους Έλληνες, χρόνια πολλά στην πατρίδα μας, διότι η συγκεκριμένη ημέρα είναι μια πολύ σημαντική για την Ελλάδα. Διότι χάρη σε αυτή τη μέρα θυμόμαστε, ρε παιδιά, μερικούς ανθρώπους οι οποίοι θεωρούνται πλέον στα μάτια μας ήρωες. Και μιλάμε για ήρωες, έτσι, όχι αστεία. Οπότε, με λίγα λόγια, χρόνια πολλά σε όλους, χρόνια πολλά στην Ελλάδα μας και παιδιά, ας φροντίσουμε να πάμε την Ελλάδα προς το καλύτερο. Ας φροντίσουμε να κάνουμε την Ελλάδα να ξεχωρίσει από όλες τις άλλες χώρες. Ας φροντίσουμε να την πάμε στα ύψη. Ας την αγαπάμε τη χώρα μας. Ας φροντίσουμε τη χώρα μας, ας φροντίσουμε για το καλύτερο για τη χώρα μας, έτσι ώστε να ξεχωρίσει, ρε παιδί μου, από όλο τον υπόλοιπο κόσμο. Το λοιπόν, παιδες μου, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Άμα σας άρεσε, ξέρετε τι πρέπει να κάνετε. Να κάνετε ένα like σε αυτό το βίντεο, να κάνετε μία εγγραφή στο κανάλι μου, να πατήσετε την καμπάνα και να σας έρχονται ειδοποιήσεις για τα νέα μου βίντεο. Και φυσικά, παιδιά, ολόκληρη διαφήμιση έκανα για αυτό το mall. Ολόκληρη διαφήμιση. Σας έβγαλα τώρα και στο τέλος πληροφορίες για το που να πάτε να το βρείτε. Δηλαδή, κάντε ένα share αυτό το βίντεο.
Αμαρτία το Θεό είναι. Κάντε το ένα share, μοιράστε το στους φίλους σας. Μοιράστε το στους φίλους σας να δουν το βίντεο μου. Αμαρτία είναι. Κάντε το ένα share. Άντε. Τέλος πάντων, παιδιά, να έχετε μια υπέροχη μέρα, να χαμογελάτε και αντιός.